Καλημέρα, είμαι ο Γιώργος. Σήμερα θα κάνουμε ένα μικρό βίντεο για να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε παραλλαγές στα προϊόντα μας στο WooCommerce. Μου έχουν ζητήσει αρκετοί πελάτες μου την επιλογή να μπορούν να έχουν διάφορες ιδιότητες μέσα στα προϊόντα για να επιλέξει ο πελάτης. Ένα καλό παράδειγμα είναι τα παπούτσια. Να μπορούμε δηλαδή να επιλέξουμε το νούμερο που θέλουμε στα παπούτσια, 42, 43 κτλ. Εδώ βλέπουμε ότι δεν υπάρχει αυτή η επιλογή. Οπότε θα πάμε να το δημιουργήσουμε μαζί από την αρχή και να το δούμε βήμα-βήμα πώς γίνεται. Λοιπόν, πρώτα πάμε πίσω στο διαχειριστικό μας. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να έρθουμε στα προϊόντα, να πάμε εδώ που λέει ιδιότητες και να δημιουργήσουμε την ιδιότητα που θέλουμε. Στην προκειμένη περίπτωση θα είναι το νούμερο. Θα μπορούσε να είναι το χρώμα. Θα μπορούσε να είναι η συσκευασία. Τώρα θα το δούμε το παράδειγμα με το νούμερο. Οπότε εδώ που λέει προσθήκη νέας ιδιότητας, στο όνομα θα βάλω νούμερο ή μέγεθος. Σας βάλω νούμερο. Λοιπόν. Που εννοεί το νούμερο του παπουτσιού και πατάμε προσθήκη ιδιότητας. Λοιπόν, η ιδιότητα προσθέθηκε, βλέπουμε εδώ πέρα ότι λέει όνομα νούμερο και στα δεξιά λέει όροι, δηλαδή ποιες είναι οι πιθανές τιμές που μπορεί να πάρει το νούμερο. Πάμε να ρυθμίσουμε τους όρους, πατάμε ρύθμιση όρων. Ας υποθέσουμε ότι είναι ένα αντρικό παπούτσι που ξεκινάει από 40 ας πούμε, οπότε εδώ στο όνομα της ιδιότητας βάζουμε 40 και προσθήκη. Θα βάλουμε το 41. Θα βάλουμε το 42, θα βάλουμε το 43 και θα βάλουμε και το 44. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουν προσθεθεί τα νούμερα αυτά που θέλουμε για τα παπούτσια μας. Αφού λοιπόν τελειώσαμε με την ιδιότητα και με τις τιμές που μπορεί να πάρει αυτή η ιδιότητα, θα πάμε στα προϊόντα μας. Οπότε πάω εδώ πέρα στα όλα τα προϊόντα, να βρω ένα παπούτσι και να πάω να του βάλω νούμερα. Λοιπόν, θα πάω τυχαία σε αυτό εδώ, για να το δούμε σε παπούτσι πώς είναι. Οπα, δεν το είδαμε. Ας πάμε σε ένα απλό παπούτσι. Okay. Λοιπόν, αυτό ας πούμε είναι το παπούτσι μας. Εδώ πέρα ο πελάτης δεν έχει τη δυνατότητα να επιλέξει το νούμερο που θέλει. Οπότε πάμε να το φτιάξουμε να του βγουν τα νούμερα εδώ. Πατάμε επεξεργασία προϊόντος. Και πηγαίνουμε στην καρτέλα εδώ πέρα που λέει στοιχεία προϊόντος. Εδώ πέρα λοιπόν αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι συνήθως είναι επιλεγμένο το απλό προϊόν. Δηλαδή ένα προϊόν που δεν έχει παραλλαγές. Αυτό σημαίνει και απλό προϊόν. Όταν ο πελάτης όμως έχει την επιλογή ας πούμε να επιλέξει τώρα το νούμερο, το προϊόν δεν είναι απλό, είναι μεταβλητό. Οπότε πρέπει να έρθουμε εδώ πέρα πρώτα και από απλό προϊόν να το κάνουμε μεταβλητό προϊόν. Ναι. Λοιπόν, αποθήκη, αποστολή κτλ. Είναι κοινά με το απλό προϊόν. Αυτό που έχει διαφορά είναι εδώ που λέει ιδιότητες και εδώ που λέει παραλλαγές. Οι παραλλαγές δεν υπάρχουν αν το προϊόν είναι απλό. Μόλις το κάνουμε μεταβλητό εμφανίζεται και αυτή εδώ πέρα, αυτό το tab, οι παραλλαγές. Λοιπόν, πρώτη κίνηση είναι να πάμε στις ιδιότητες και να πούμε ότι αυτό το προϊόν, τώρα εδώ πέρα υπήρχαν από πριν κάποιες ιδιότητες, τις βγάζω. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτό το προϊόν σαν ιδιότητα έχει το μέγεθος. Οπότε πατάμε εδώ που είναι προσθήκη υπάρχουσας, γιατί ήδη την έχουμε φτιάξει από εδώ, από τις ιδιότητες. Πατάμε προσθήκη υπάρχουσας και βρίσκουμε το νούμερο. Το κλικάρουμε. Εδώ στα αριστερά μας λέει ορατό στη σελίδα του προϊόντος και χρησιμοποιείται για τις παραλλαγές. Πρέπει να είναι και τα δύο κλικαρισμένα. Γιατί και θέλουμε να φαίνεται στη σελίδα του προϊόντος και θέλουμε να έχει ο πελάτης την επιλογή να επιλέξει ποιο νούμερο θέλει. Οπότε πρέπει να χρησιμοποιείται για τις παραλλαγές. Στις τιμές είναι τα πιθανά νούμερα που θα υπάρχουν για το συγκεκριμένο παπούτσι. Θα μπορούσαμε δηλαδή να έχουμε νούμερα που να ξεκινάνε από το 32 ξέρω εγώ και να φτάνουν μέχρι το 48.
αλλά το συγκεκριμένο παπούτσι να έχει από 40 μέχρι 45. Άρα εδώ στις τιμές θα επιλέγαμε από 40 έως 45. Τώρα για το παράδειγμά μας, αν κλικάρουμε θα δούμε ότι μας βγάζει αυτά που ήδη έχουμε περάσει από πριν. Θα επιλέξουμε λοιπόν 40, 41, 42, 43. 43, όχι 44, τέλος πάντων, και 43 και 44. Ας υποθέσουμε ότι αυτό το παπούτσι βγαίνει σε 40, 41, 42, 43 και 44. Έχουμε βάλει τις τιμές μας και πατάμε αποθήκευση ιδιωτήτων. Αφού αποθηκευτούν οι ιδιότητες, πηγαίνουμε στο κάτω tab που λέει παραλλαγές. Θεωρητικά εδώ δεν θα υπάρχει τίποτα. Okay. Λοιπόν, πηγαίνουμε σε αυτό το tab που λέει παραλλαγές και θα δούμε αυτή την εικόνα που λέει Generate Variations και προσθήκη χειροκίνητα. Εμείς θέλουμε να δημιουργήσουμε αυτόματα παραλλαγές από την ιδιότητα που πήγαμε και φτιάξαμε πριν, που ήταν το νούμερο. Οπότε ερχόμαστε εδώ στις παραλλαγές και πατάμε Generate Variations. Πατάμε εδώ OK. Και θα δούμε ότι θα μας δημιουργήσει αυτόματα ουσιαστικά ένα προϊόν για κάθε διαφορετική παραλλαγή. Δηλαδή ουσιαστικά εδώ, αν κλικάρουμε, εδώ που λέει επεξεργασία, θα δούμε ότι έχουμε τη δυνατότητα για το νούμερο 40 να βάλουμε άλλη φωτογραφία, να βάλουμε άλλο κωδικό, να βάλουμε άλλη τιμή και τιμή προσφοράς, να ορίσουμε αν είναι σε απόθεμα ή όχι, και το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και για το 41 και για το 42 και για το 43 και για το 44. Οπότε έχουμε δημιουργήσει αυτές τις 5 παραλλαγές. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε και να πούμε οπωσδήποτε την τιμή, γιατί αν δεν μπει τιμή δεν θα φανεί σαν προϊόν, δεν θα φαίνεται σαν παραλλαγή. Οπότε λέμε ότι η κανονική τιμή, let's say, είναι 45. Το ίδιο ισχύει και για το 41 νούμερο. Το ίδιο ισχύει και για το 42 νούμερο. Το ίδιο ισχύει και για το 43 νούμερο. Και στο 44 νούμερο, επειδή μπορεί να μας είναι δύσκολο να το διώξουμε, να θέλουμε να βάλουμε μια άλλη τιμή και να το έχουμε σε προσφορά. Και να του πούμε ότι, ξέρεις κάτι, για το συγκεκριμένο νούμερο, η κανονική τιμή είναι 45, αλλά η τιμή προσφοράς είναι 40. Λοιπόν, και πατάμε αποθήκευση αλλαγών. Αυτό ήτανε. Οι παραλλαγές μας έχουν δημιουργηθεί τώρα. Πάμε εδώ στα δεξιά να κάνουμε μια ενημέρωση. Να αποθηκευτούν όλες οι αλλαγές που κάναμε. Και μετά μπορούμε να πατήσουμε μια προεπισκόπηση να δούμε τι έχει γίνει. Όπως βλέπετε τώρα εμφανίστηκε αυτό το πεδίο που πριν δεν υπήρχε. Ο πελάτης δεν μπορεί να πατήσει προσθήκη στο καλάθι αν δεν κάνει μια επιλογή. Και εδώ πέρα λοιπόν λέει νούμερο, γράφει δίπλα κάντε μια επιλογή. Αν κλικάρουμε βλέπουμε τις δυνατότητες που έχουμε σε νούμερα. Αν πατήσω 40 μου βγαίνει εδώ από κάτω η τιμή του 45. Θα δείτε ότι αν πατήσω 44 θα μου βγάλει την προσφορά ότι από 45 είναι 40, επειδή αυτό όρισα πριν στις παραλλαγές. Επίσης υπάρχει πιθανότητα μάλλον, όχι δυνατότητα, είναι πολύ πιθανό κάποια παραλλαγή να είναι εκτός αποθέματος. Οπότε εδώ πέρα στις παραλλαγές μας, που είμαστε μέσα στο προϊόν, μπορούμε να έρθουμε και να του πούμε ότι ξέρεις κάτι, το 42 μου έχει τελειώσει, δεν το έχω σε απόθεμα. Οπότε βάζω εδώ εξαντλημένο, πατάω πάλι αποθήκευση αλλαγών, ενημέρωση, και προεπισκόπηση. Οπότε εδώ πέρα τώρα το 41 μας κάνει $45, το 42 είναι εξαντλημένο και δεν μπορεί να αγοραστεί. Το 44 είναι σε έκπτωση. Λοιπόν, αυτές ήταν παραλλαγές των προϊόντων.
Όπως είπα, μπορεί να είναι νούμερο, μπορεί να είναι μέγεθος, small, medium, large, μπορεί να είναι χρώμα, όπου στο χρώμα μπορούμε να πάμε μέσα στις παραλλαγές και να βάλουμε διαφορετική φωτογραφία. Δηλαδή αν είχαμε το ίδιο παπούτσι σε μαύρο, ας πούμε, μπορεί να το βάζαμε εδώ πέρα σε μαύρο. Οπότε όταν ο πελάτης πάντα για την παραλλαγή μαύρο θα έβλεπε τη φωτογραφία του μαύρου παπουτσιού. Μπορούμε να κάνουμε όλων των ειδών τις παραλλαγές, με αυτόν ακριβώς τον τρόπο. Ελπίζω να σας βοήθησε το συγκεκριμένο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.